Άσε με να περάσω. Όχι, δεν σε αφήνω να περάσεις. Άσε με. Δεν έχει να πας πουθενά. Θέλω να πάω στην τάξη. Δεν θα πας στην τάξη. Σε αυτό το σχολείο είμαι εγώ ο αρχηγός. Κάνω ό,τι θέλω. Πουθενά. Πρέπει να πάω στην τάξη. Δεν θα πας στην τάξη. Σε αυτό το σχολείο κάνω εγώ κουμάντο. Τι έγινε, Κίτσα? Στο σχολείο με πειράζανε. Σιγά τα πράγματα δηλαδή. Ξεπέρασά τους. Μη σου νοιάζει τι λένε για σένα. Μα με είπα κίτσα κότο μου κίτσα. Έλα πάμε στο σχολείο να τους τα πούμε. Αχα, ποιος έρχεται, η Κίτσα, η κοτομπουκίτσα με τον μπαμπά της χουχου. Μην λες έτσι, δεν είναι ωραίο. Δεν είσαι κοτομπουκίτσα, είσαι χοντρομπουκίτσα τότε. Σου λέμε. Σου λέμε άστε Κίτσα ήσυχη. Για να μην σου πούμε τι θα γίνει. Τι θα γίνει δηλαδή? Τώρα θα σε δείρω, Κίτσα. Τώρα θα σε δείρω. Δεν ήταν αυτό το τέλος, κοτομπουκίτσα. Θα μου το πληρώσεις αυτό που έκανες. Κίτσα, Κίτσα, χθες το βράδυ... Κίτσα, έλα εδώ, Κίτσα. Χθες το βράδυ σκέφτηκα όλα αυτά που μου είπες. Δεν είναι σωστό να πειράζει ο ένας τον άλλο. Τι λες, να γίνουμε φίλοι για να παίξουμε? Ναι. Παίζουμε κυνηγητό. Ναι. Έλα, πάμε. Κυνηγάω. Έλα, πιάσε με. Είμαι γρήγορος. Τι είναι αυτό που περπατάει εδώ πέρα κάτω στο πάτωμα? Ένα μαμούνι. Φοβάμαι το μαμούνια.